έχουμε καταπληκτική παράσταση με τον τίτλο Our Musical. Γιατί πώς υπάρχει, ρε παιδί μου, το musical γενικά, υπάρχουν συγκεκριμένα musical τα οποία έχουν τίτλο. Τα παιδιά αυτά που θα σας παρουσιάσουμε τώρα αποφάσισαν να ονομάσουν το musical τους Our Musical, γιατί δικό μας είναι ό,τι θέλουμε να το κάνουμε, έτσι. Έτσι ακριβώς. Καλημέρα, η ψυχότρια λοιπόν Ναταλία Παμπορίδου είναι και σκηνοθέτηδα της παράστασης που θα δείτε τώρα σε στιγμιότυπα, αλλά εκτός των άλλων είναι και καθηγήτρια Αγγλικών. Τώρα περίμενε, πώς μας το είπε πριν, Διογέννη? Πώς μας το είπε? Μέσω του Θεάτρου. Teaching English through drama. Διδασκαλία της αγγλικής γλώσσας μέσω θεατρικού παιχνιδιού. Είναι πιο εύκολο αυτό για να Ο πιο ευχάριστος τρόπος. Πάντως έχω την εντύπωση ότι όταν έχεις να κάνεις με παιδιά, σαν και αυτά που θα γνωρίσουμε δίπλα μας, υπάρχει ένας επιπλέον βαθμός δυσκολίας, γιατί είναι σε πολύ μικρή ηλικία και φαντάζομαι ότι η Λιάννα, η οποία μας έρχεται από το 14ο Δημοτικό Σχολείο Χαριλάου και για την οποία είχε την ευγένεια ο διευθυντής της να την δώσει άδεια και να βρεθεί σήμερα για να διαφημίσει την παράσταση, φαντάζομαι ότι τα πάει καλά με τα αγγλικά. Σε τι ηλικία ξεκίνησες? Από τετάρτη τάξη. Από τετάρτη τάξη και μέσα σε 1,5 χρόνο τα αγγλικά σου είναι τόσο καλά? Είναι καλά, ναι. Τραγουδιούνται μάλλον πιο εύκολα τα αγγλικά από ό,τι μιλούνται, οπότε, σε ποιηματάκι. Άλλωστε και η Λιάννα, όπως μας είπε, ακούει πάρα πολύ αγγλική και αμερικάνικη μουσική. Μας έλεγες ότι σου αρέσει η Ριάννα πάρα πολύ, σου αρέσει η Μπιγιονσέ και σου αρέσουν και οι Black Eyed Peas. Ναι. Και φαντάζομαι ότι τραγουδάς και τα κομμάτια τους και σου αρέσουν πάρα πολύ. Μπράβο, Λιάννα. Ευχαριστώ. Και ο Χρήστος στην παρέα μας. Λίγο μεγαλύτερος όμως αυτή τη φορά από την Λιάννα, σε άλλο σχολείο, σε γυμνάσιο αυτή τη φορά, αλλά πάλι τραγουδώντας αγγλικά. Πες τα μας, Χρήστο. Ναι, εντάξει, τώρα με αυτό το πρόγραμμα που μας είπε η κυρία υπάρχουν εδώ και 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε υιοθετήσει αυτό το πρόγραμμα στο φροντιστήριο και κάνουμε αυτές τις παραστάσεις και είναι και πιο εύκολο για μας να εκφραστούμε στα αγγλικά μέσα από το να παίζουμε θέατρο. Εγώ, παιδιά, αυτό που θυμάμαι παλιά που κάναμε στα αγγλικά ήταν το ABCD, και η LMNOP. Εκεί έχουν σταματήσει τα αγγλικά και τα τραγούδια. Όχι, έχουν προχωρήσει, Όχι μόνο μέσα μέσα στην τάξη με τους πίνακες, τους διαδραστικούς και τα παιχνίδια, αλλά εμείς κάνουμε θεατρικό παιχνίδι και μέσα στην τάξη. Δεν πηδάμε κατευθείαν στην παράσταση. Κάνουμε θεατρικό παιχνίδι μέσα στην τάξη, βιντεοσκοπούμε βιντεάκια, πραγματικές καταστάσεις, έτσι ώστε τα παιδιά να μιλήσουν στα αγγλικά, να παίξουν στα αγγλικά, βάσει του λεξιλογίου και τα πράγματα που ξέρουν. Να κάνω μια ερώτηση. Έκανα λάθος όταν είπα ότι λέγεται Our Musical ή λέγεται Our School Musical? Our School Musical. Έκανα λάθος λοιπόν και το διόρθωσα μόλις, έτσι. Εμείς τα πλάνα που έχουμε, έχω την εντύπωση ότι πρέπει να είναι από τις πρόβες, έτσι δεν είναι? Οι πρόβες που, όπως μας είπε η Λιάννα, τα Σαββατοκύριακα έπρεπε να είχε κατά νου, εκτός από το διάβασμα στο σχολείο, να μελετά και τον ρόλο της. Δεν ξέρω αν από το σκηνοθέτη μας τον Γιώργο το Χρόνη είμαστε πανέτοιμοι να δούμε στιγμιότυπα από την παράσταση που θα χειροκροτήσουμε με ελεύθερη είσοδο σήμερα στο Δημοτικό Θέατρο Άνετων και από την Ηλιάνα που είναι μόλις 11 ετών να μας πει τι ακριβώς παρουσιάζει ο δικός της ρόλος. Τραγουδάει, χορεύει, τι ακριβώς κάνει? Να, εγώ. Και ωραίος ρυθμός η Λιάννα, έτσι. Τη βλέπουμε στο βίντεο με τον Απόστολο, τον παρτενέρ της, χορεύουνε, τραγουδάνε. Εδώ τι τραγουδάτε, ρε παιδιά? Το δικό μας το τραγούδι. Το δικό σας τραγούδι το οποίο έχει γραφτεί ειδικά για την παράσταση ή είναι κάποιο γνωστό τραγούδι? Είναι γνωστά τραγούδια. Ναι. Από την παράσταση. Από την ταινία. Βασίζεται το έργο στην ταινία High School Musical, που όλα τα παιδιά το αγαπάνε. Γι' αυτό το ονομάσαμε Our School Musical. Είναι τα τραγούδια. Ναι. Μισό λεπτό να κάνω μια ερώτηση. Η κοπέλα που είχαμε φιλοξενήσει, η έγχρωμη Αμερικανίδα, ήταν από αυτήν την παράσταση, αν δεν κάνω λάθος. Την Αμερικάνικη όμως, έτσι δεν είναι? Εγώ έχω την εντύπωση, για ποια λες για την Αμερικανίδα που ήταν ως πρέσβυρα. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι κυρίως ήταν από χοροπαραστάσεις. Τώρα δεν είμαι και 100% Το High School Musical έχει παρουσιάσει. Έχουμε πάρει συνέντευξη από την πρωταγωνίστρια του High School Musical. Ναι, είναι πολύ γνωστή. Και τώρα έρχεστε εσείς. Το νέο αίμα. Μπράβο, είστε πολύ
Ναταλία, για να μην αδικήσουμε τα υπόλοιπα παιδιά, ουσιαστικά πόσα άτομα συμπράττουν πάνω στην σκηνή σήμερα το βράδυ? Πολύ σωστή παρατήρηση. Παίζουν 70 παιδιά. Παίζουν και χορεύουν στα αγγλικά 70 παιδιά. Δεν μπορούσαμε να έρθουμε όλοι, οπότε 2 μόνο. Θα είχαμε ένα προβληματάκι. Θα είχαμε ένα προβληματάκι. Γεμίζουμε όλη τη σκηνή. Έχουμε μαζορέτες, έχουμε αγόρια που παίζουν μπάσκετ, έχουμε πολλά άλλα τραγούδια που είναι και κείμενο, έτσι, δεν είναι μόνο τραγούδια, έχουμε πολλά κομμάτια που παίζουν. Είναι πολύ και η διανομή βέβαια είναι και τριπλή. Γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούσα να πω ένας ο πρωταγωνιστής και μία η πρωταγωνίστρια, έτσι ώστε για να έχουν τη χαρά όλοι να παίξουν και όλοι να έχουν βασικούς ρόλους και μεγάλους, το έχω χωρίσει σε τριπλή διανομή. 70 παιδιά δεν είναι εύκολο. Ναταλία, παρουσιάζουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον τα παιδιά κατά τη διάρκεια της εκμάθησης των αγγλικών με αυτόν τον τρόπο? Φυσικά, φυσικά. Γιατί μέσω του παιχνιδιού μιλάνε. Μιλάνε και παίζουν. Και χωρίς να το καταλάβουν, αβίαστα, κάνουν χρήση της γλώσσας και τη μιλάνε σαν μητρική. Και αύριο μεθαύριο, όταν θα χρειαστεί να μιλήσουν στα αγγλικά, δεν θα φοβηθούν να μιλήσουν και λάθος να κάνουν. Αν τη μιλάς τη γλώσσα και το χαίρεσαι, θα τη μιλήσει και αύριο μεθαύριο όποτε χρειαστεί, είτε σε εξετάσεις, είτε στην Αγγλία. Το λέω για τις μαμάδες που μας παρακολουθούν και έχουν αυτού του είδους τις απορίες. Τα παιδιά όμως αυτή την εμπειρία πώς τη ζουν? Δηλαδή είναι καλύτερα να έχεις μια κλασική αίθουσα που απλά μαθαίνεις αγγλικά όπως ακόμα ένα μάθημα μετά το σχολείο, ή είναι καλύτερα να τα μαθαίνεις μέσα από ένα τραγούδι και να έχεις και την ευκαιρία να σε δουν και φίλοι σου μετά όταν τους καλείς στην παράσταση? Εγώ συμφωνώ με το δεύτερο, γιατί έτσι περνάμε και πιο ωραία, διασκεδάζουμε, χορεύουμε, τραγουδάμε και περνάμε πιο ωραία. Επειδή με συγχωρείς. Ναι, και εγώ συμφωνώ, γιατί εντάξει, το μάθημα όπως και να το κάνουμε μέσα στην τάξη είναι πιο βαρετό. Χρειάζεται κάθε φορά να διαβάζουμε, να κάνουμε κάποιες κλασικές ασκήσεις. Πετάμε σαΐτες, μιλάμε με τους δίπλα μας. Εντάξει. Δεχόμαστε και πολλές παρατηρήσεις, ενώ σε μία παράσταση είναι πιο... Θα απομονώσω τη λέξη παρατηρήσεις. Γιατί η δασκάλα σας είναι πάρα πολύ χαριτωμένη. Έχει εξαιρετική μεταδοτικότητα, είναι έτσι και πάρα πολύ ευγενική φυσιογνωμία. Και επειδή είστε κι εσείς έτσι ευγενικά παιδιά και εκπέμπετε ευγένεια και καλοσύνη, πώς είναι στα μαθήματα, όχι στα αγγλικά, για την πρόβα? Δηλαδή, με το χέρι στην καρδιά, αν κάποια στιγμή κάτι δεν πήγαινε καλά, σας μάλωνε ή έτσι με πολύ ευγενικό τρόπο σας υπογράμμιζε ότι έπρεπε να είστε λίγο πιο προσεκτικοί στα καθήκοντά σας? Μας έβαζε στη τάξη. Αυτό. Δηλαδή? Ελεύθερα. Έλα, πες, ξέρουμε, έχουμε περάσει κι εμείς ρε παιδί μου από τάξεις μέσα, μην ανησυχείς. Όπου με βλέπεις, ξέρεις τι παρατηρήσεις είχα? Όχι, δεν μας μάλωνε ποτέ η κυρία Ναταλία. Και ούτε μας μαλώνει τώρα σε αυτή την παράσταση. Όταν δεν λέτε καλά τα τραγούδια σας? Προσπαθούμε. Όταν έχετε καλή προφορά, δεν σας λέει τι προφορά έχετε? Ναι, επιμένουμε στην προφορά και μέσα στην τάξη. Αλλά δεν θα μαλώσει ένα παιδί, ακόμα και λάθος να το πει. Σημασία έχει να αποκτήσει θάρρος σε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Πήγαμε να βγάλουμε είδηση μέσα από την εκπομπή και δεν καταφέραμε. Όχι. Πάμε να το χαρούμε δηλαδή και το λάθος μετά μαθαίνουν. Ή μου λένε κυρία, δεν το είπα σωστά. Δεν πειράζει, σημασία έχει που το ξέρουμε. Άρα έχουν τη διάθεση να αυτοβελτιωθούν. Βέβαια, αυτό. Μεγάλη υπόθεση. Έχοντας βιώσει τα νέα παιδιά τους ρόλους στο συγκεκριμένο musical από την άκρη του μυαλού τους, γιατί είστε σε μια μικρή ηλικία που ενδεχομένως το μυαλό ταξιδεύει. Και ενδεχομένως από αυτά που βλέπετε, από τις κινηματογραφικές ταινίες με τους μεγάλους στάρ, ενδεχομένως εσύ η Λιάννα που έχεις έτσι και πολύ τσαχπινιά και είσαι και πολύ όμορφη και μας είπε και η Ναταλία ότι είσαι πάρα πολύ καλή στο τραγούδι και σε είδαμε και χόρευες και πάρα πολύ ωραία, θα σκεφτόσουν στο μέλλον να ασχοληθείς με την ηθοποιία? Έτσι πέρασε καθόλου από το μυαλό σου? Όχι. Όχι. Δεν θες δηλαδή? Αλλά θα μου πεις και η Διναθέλη μπορεί να θέλει να γίνει, τι θέλεις να γίνεις? Έχεις αποφασίσει, δεν είναι απαραίτητο να ξέρεις. Γιατρός. Α, ξέρεις όμως παρόλα αυτά. Ναι. Τι συγκεκριμένα? Ή φαρμακοποιός ή παιδίατρος. Α, πάρα πολύ ωραία. Εμείς σου ευχόμαστε να κάνεις ό,τι ακριβώς θέλεις και έχει και στο πίσω μέρος του μυαλού σου ότι μπορεί αύριο μεθαύριο να θέλεις να τραγουδήσεις λίγο περισσότερο από ότι να διαβάσεις φάρμακα και συνταγές. Εσύ, Χρήστο? Εγώ δεν θέλω να στραφώ προς την ηθοποιία, γιατί εντάξει δεν μου κινεί τόσο το ενδιαφέρον και προσανατολίζομαι προς άλλους τομείς. Δηλαδή? Προς τα οικονομικά, ίσως δικηγόρος εκεί, τέτοια.
Άρα η αγάπη σας για τη συγκεκριμένη δουλειά, και όταν λέω δουλειά εννοώ το συγκεκριμένο μάθημα, οφείλεται καθαρά στη διδασκάλα σας. Δεν είναι δηλαδή ότι θέλετε ούτως ή άλλως να τραγουδήσετε και να χορέψετε, αλλά οφείλεται στην προσπάθεια που κάνει η δασκάλα σας. Επειδή είναι καταπληκτική. Να τα λέμε όλα, παιδιά. Όχι, το χαιρόμαστε και πιστεύω ότι καταφέρνουμε να έχουμε, αν καταφέρνουμε να έχουμε χαρούμενα παιδιά, θα έχουμε αύριο, μεθαύριο και χαρούμενους ενήλικες, έτσι, και πρέπει να το λέμε αυτό. Και αν το χαίρονται τώρα με αυτή την παράσταση, ναι, δεν έχουν στόχο να γίνουν ηθοποιοί τα παιδιά και ούτε είναι ηθοποιοί. Απλώς παίζουν, χαίρονται, τραγουδάνε και απολαμβάνουν τη στιγμή. Εντάξει, αύριο μεθαύριο είναι μικρή ακόμα. Φυσικά, μπορεί να επιλέξουν ό,τι θέλουν. Λοιπόν, σήμερα το βράδυ, όσοι θέλουν να παρακολουθήσουν την παράσταση, πάνε στο Άνετον με ελεύθερη είσοδο. Απλά, όπως μας ενημέρωσαν, θα υπάρχει ένα κουτί για το... Ο κουμπάρας από το χαμόγελο του παιδιού. Ωραία, ο καθένας βάζει ό,τι θέλει δηλαδή. Ό,τι θέλει, ναι, είναι στην ελεύθερη πούληση. Ό,τι θέλουν, μαζεύουμε κάποια χρήματα για το φιλανθρωπικό σκοπό. Και επειδή η παράσταση θα έχει πάρα πολύ κόσμο, γιατί όπως μας είπατε συμμετέχουν 70 μαθητές, να πάτε στο Άνετον από πάρα πολύ νωρίς. Υπάρχει ένα προβληματάκι με το πάρκινγκ στην περιοχή. 9 λέτε, φαντάζομαι 9 και 10. 7,5. Παιδιά έχουμε να κάνουμε. Είναι σωστά. Είναι παιδιά μετά από 8 έως 16 χρονών. Τα παιδιά 8 χρονών κατά τις 9.30 ώρα πρέπει να πάνε για ύπνο. Εμείς είμαστε, επειδή συνήθως στα θεατρικά και οτιδήποτε μουσικό, χορευτικό ξεκινάει στις 9, εκεί είναι το μυαλό από μόνο του. 7.30 ξεκινάει, άντε 8 παρατέταρτο. Αλλά πρέπει να είμαστε από τις 7 και... Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.